Δεν βλέπετε κανάλια, δεν βλέπετε τίποτα γιατί απλά περάσαμε σε άλλο νησί. Εδώ θυμίζει λίγο Κηφισιά να πούμε, Χλίδα. Είναι το Λίντος, αφήνει το καραβάκι από τη Βενετία, περπατάς κάνα χιλιομετράκι σε στυλ Κηφισιά, Γλυφάδα κτλ. Περνάς απέναντι εκεί που κάνει μπάνια κανονικά, όχι τώρα τι να κάνεις. Μόνο χειμερινοί κολυμβητές κάνουμε, συγγνώμη για το traveling. Εδώ έχει εμπορικό κέντρο για να φάνε τα φράγκα τους. Οι Κηφισιώτες, παύλα γλυφαδιώτες. Ωραία, εγώ έπαθα πολιτισμικό σοκ γιατί είχα συνηθίσει σε κανάλια, γόνδολες και πλοία. Τώρα έρχομαι εδώ αμάξι, καταρχήν έχω να δω αμάξι 3 μέρες, έτσι. Αυτός εδώ είναι ο κεντρικός δρόμος, από το λιμάνι που σε παρατάει της Βενετίας, το Βαπορέτο, σε πηγαίνει πολύ απλά στην παραλία. Με κυριάρχη ομπρέλα, εξαπλώστες κανονικά. Συνεχίζουμε λοιπόν να κρατήσουμε και έχουμε μεγαμπάιτ ακόμα στην κάρτα. Ωραία.